Περπατάω στην έρημο των Lençóis Maranhenses και μου ήρθε η διάθεση να μιλήσω λίγο. Να μιλήσω ανοιχτά, να μοιραστώ τις σκέψεις μου με τους ανθρώπους. Ελπίζω να έχετε διάθεση να με ακούσετε, γιατί μπορεί να κρατήσει και πολύ ώρα αυτό. Εγώ συνήθως όταν αρχίζω να μιλάω, δεν σταματάω. Ήθελα να πω 5 πράγματα σχετικά με τη ζωή. Η ζωή είναι ωραία, έτσι δεν είναι? Αν θέλουμε να είναι ωραία, είναι ωραία. Αν δεν θέλουμε και θέλουμε να μιζεριάζουμε και να βλέπουμε τα πράγματα μαύρα και σκούρα, πάλι τα καταφέρνουμε. Έχουμε αυτή τη μοναδική ιδιότητα να πάρουμε κάτι το οποίο είναι χάλια και να το κάνουμε πανέμορφο και κάτι που είναι πανέμορφο και να το δούμε χάλια. Λοιπόν, παιδιά, είναι όλα στο μυαλό μας. Το σημαντικό είναι να είμαστε εμείς χαρούμενοι με τον εαυτό μας. Να αισθανόμαστε ότι αυτό που κάνουμε πραγματικά μας εκφράζει. Να αισθανόμαστε ότι έχουμε ολοκληρωμένες σκέψεις, έχουμε ολοκληρωμένες σχέσεις, έχουμε ολοκληρωμένους στόχους, τα έχουμε όλα. Πρέπει να νιώθουμε ότι τα έχουμε όλα. Αν αρχίσουμε να αισθανόμαστε ότι κάτι μας λείπει, για παράδειγμα, δεν έχουμε καλές φιλίες, καλές σχέσεις με τους φίλους μας, μια δουλειά που δεν μας γεμίζει, κάτι που πάντα θέλαμε να κάνουμε και απλώς δεν καταλήξαμε να το κάνουμε για κάποιο λόγο. Οι γονείς μου δεν με άφησαν να γίνω χορευτής και μου έχει μείνει μια πικρία και τώρα είμαι λογιστής. Και τι θα κάνω με τη ζωή μου? Ποτέ δεν είναι αργά να κάνουμε κάτι για να αλλάξουμε τη μοναδική ευκαιρία που μας έχει δοθεί να ζήσουμε αυτή τη ζωή, από αυτά που ξέρουμε. Τουλάχιστον αυτή είναι εδώ τη ζωή που ζούμε τώρα, τη ζούμε μία φορά. Έχουμε μόνο μία ευκαιρία, δεν έχουμε δεύτερη. Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε για πιο μετά. Δεν πειράζει, θα περιμένω στα 80-90 και μετά ποιος ξέρει, κάτι θα αλλάξει. Όχι, είναι τώρα, εδώ και τώρα. Δηλαδή, αν κάτι δεν μας αρέσει, εμένα κάποια πράγματα, για παράδειγμα, δεν μου άρεσαν στην Ελλάδα. Ωραία. Και δεν μπορούσα να κάτσω στην Ελλάδα και να λέω δεν μου αρέσει αυτό, δεν μου αρέσει εκείνο και δεν θέλω να ζω αυτή την κατάσταση καθημερινά ξανά και ξανά και να μιζεριάζω και να επαναλαμβάνομαι λέγοντας ότι κάτι δεν μου αρέσει. Οπότε έφυγα. Στη συνέχεια πέρασα από την ίδια διαδικασία στην Ολλανδία, ξανά από την ίδια διαδικασία στην Αγγλία και έφτασα στη Βραζιλία. Στη Βραζιλία δεν είχα και κανένα πρόβλημα εδώ που τα λέμε. Μια χαρά ήταν η ζωή στην Βραζιλία. Απλώς εκεί είχε κολλήσει ήδη το μικρόβιο και ήθελα απλώς να ταξιδεύω μόνιμα. Να ταξιδεύω στον κόσμο, να αλλάζω μέρος ανά 3 και λίγο, κάθε μέρα ας πούμε να είμαι σε νέο μέρος. Με έπιασε αυτό το μικρόβιο και παρόλο που λάτρευα πάρα πολύ τη ζωή μου στη Βραζιλία και δεν ήθελα να φύγω, το άλλαξα και αυτό γιατί έλειπε μια λεπτομέρεια εκεί πέρα που ήταν ότι εθίστηκα στα ταξίδια. Σε κάθε περίπτωση χρησιμοποιώ το προσωπικό μου παράδειγμα για να σας εξηγήσω ότι αν καθίσεις σε μια κατάσταση και δεν επιδιώξεις να την αλλάξεις, δεν πρόκειται να αλλάξει από μόνη της. Και συνήθως δεν πρόκειται να αλλάξει από μόνη της προς το καλύτερο. Προς το χειρότερο μπορεί να γίνει κιόλας. Ωραία, αλλά γιατί τα λέω όλα αυτά? Και ακόμα και λίγο γκρινιάρης τώρα που το συνειδητοποίησα. Γκρινιάζω έτσι. Δεν πρέπει να γκρινιάζουμε, είναι πολύ toxic αυτό. Μας επηρεάζει αρνητικά. Είναι πολύ καλύτερο να μιλάμε θετικά για τον εαυτό μας, να μιλάμε θετικά για τις δυνατότητές μας, γιατί πάντα υπάρχουν πολλές δυνατότητες. Μπορούμε να κοιτάμε τον εαυτό μας στον καθρέφτη και να συνειδητοποιούμε, μιλώντας με τον εαυτό μας, πόσες δυνατότητες έχουμε. Αυτό μας βοηθάει, μας δίνει δύναμη. Για παράδειγμα, στο παρελθόν είχα περάσει κάποιες δύσκολες εποχές, δύσκολες περιόδους της ζωής μου. Όταν πραγματοποιούσα, για παράδειγμα, το πρόγραμμα PGCE στην Αγγλία, δεν ήταν και πιο εύκολη περίοδος της ζωής μου. Ας πούμε ότι δεν τα πήγαινα πολύ καλά με την υπεύθυνή μου στο σχολείο. Θεωρούσε ότι θα γίνω πάρα πολύ κακός καθηγητής, ότι δεν το έχω, ας πούμε, αν θέλετε να το πω λίγο λαϊκά. Και ότι πραγματικά θα χρειαστεί πάρα πολύ προσπάθεια από μέρους μου για να καταφέρω να διδάξω ανθρώπους σε μια τάξη. Σε κάθε περίπτωση, είναι δύσκολο όταν εσύ πιστεύεις πάρα πολύ στον εαυτό σου και οι άλλοι γύρω σου δεν πιστεύουν σε σένα. Μπαίνεις σε μια διαδικασία πολεμική, ιδίως αν ένας άνθρωπος έχει και ένα ρόλο, ένα αξίωμα, ας πούμε, παραπάνω και κάποια εξουσία, και αρχίζεις να δυσκολεύεσαι λίγο. Εκεί πραγματικά αυτό που με βοήθησε ήταν motivational speeches, motivational songs. Δηλαδή έμπαινα στο YouTube και άκουγα πράγματα τα οποία με έκαναν να αισθάνομαι όμορφα. Άκουγα πράγματα που μου λέγανε πόσο πολλές δυνατότητες υπάρχουν. Άκουγα άλλους ανθρώπους που έχουν υπερβεί τα δικά τους προβλήματα και πραγματικά μου έδωσε πάρα πολύ δύναμη αυτό για να ανταπεξέλθω σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που είχα ανθρώπους που μου λέγανε ότι δεν θα καταφέρω τίποτα, ας πούμε, ενώ εγώ ήξερα ότι θα τα καταφέρω. Μετά μιλούσα με τον εαυτό μου, κάναμε κάποια training courses, ας πούμε, εκεί στην Αγγλία. Ερχόντουσαν δηλαδή κάποια εκπαιδευτικά προγράμματα, ερχόντουσαν κάποιοι άνθρωποι και μας μιλούσαν, γιατί εργαζόμασταν σε οικοτροφείο. Παράλληλα, υπήρχαν δηλαδή κάποια εκπαιδευτικά προγράμματα που είχαν σχέση με το οικοτροφείο και το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε συγκεκριμένα προβλήματα που μπορεί να προκύψουν εκεί. Είχαμε άλλα εκπαιδευτικά προγράμματα που ήταν του σχολείου και απευθύνονταν στους καθηγητές. Είχαμε και κάποια άλλα εκπαιδευτικά προγράμματα τα οποία απευθύνονταν σε ανθρώπους με κάποιους, ας πούμε, ηγετικούς ρόλους. Δηλαδή, στη συνέχεια, εγώ στην πορεία, επειδή έγινα και επικεφαλής τμήματος, πραγματοποίησα και κάποια σεμινάρια που είχαν σχέση με την διοίκηση, αν θέλετε, διοίκηση ενός τμήματος, διαχείριση ενός τμήματος, μιας ομάδας ανθρώπων κλπ. Σε όλα αυτά τα σεμινάρια
έχεις κάποια εργαλεία τα οποία σε βοηθάνε να διαχειριστείς την κατάσταση της ψυχολογίας σου, της ίδιας σου της ψυχολογίας. Όταν βλέπεις μπροστά σου ένα μεγάλο βουνό, και το λέω γιατί βλέπω ένα βουνό μπροστά μου αυτή τη στιγμή και πάω να το ανέβω, για την ακρίβεια είναι ένας λόφος. Ωραία. Πάω να ανέβω αυτό το λόφο. Από κάτω φαίνεται πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Ξέρω ότι σε λίγο θα ανέβω έναν λόφο από άμμο, έναν αμόλοφο. Αλλά αν το σκεφτώ ως μια πολύ δύσκολη διαδικασία, η οποία πραγματικά θα μου πάρει πάρα πολύ ώρα και έχει και ζέστη κλπ., αυτό είναι τοξικό. Αν αρχίσω να λέω πόσο δύσκολο είναι να ανέβω αυτό το λόφο και πόση ζέστη έχει και πόσο βάρος κουβαλάω στην πλάτη μου, αυτό δεν με βοηθάει καθόλου. Αυτό που είναι σημαντικό είναι να σκεφτώ ότι κατά πάσα πιθανότητα μέσα στο επόμενο λεπτό θα έχω φτάσει στην κορυφή. Είναι θέμα χρόνου. Είναι θέμα βημάτων, αν θέλετε. Μπορώ να μετρήσω και αντίστροφα. Εκτιμώ ότι θα μου πάρει λιγότερο από 50 βήματα. Και μέχρι να ολοκληρώσω αυτή τη φράση έχω ήδη κάνει τα 10. Δηλαδή, πρέπει να βρούμε κάποια tricks, κάποια κολπάκια, τα οποία μας βοηθάνε να πάμε μπροστά, να πάμε προς τα πάνω. Ωραία. Στην προκειμένη περίπτωση, όντως πάμε προς τα πάνω, πάμε μπροστά. Ωραία. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Γιατί πιστεύω ότι όλα είναι στη δύναμη του μυαλού μας. Αν είμαστε χαρούμενοι, έχουμε θετικό τρόπο σκέψης και φύγουμε γρήγορα από τα πράγματα τα οποία μας κρατάνε πίσω, μας τραβάνε προς τα κάτω, παρεμπιπτόντως, ο λόφος τώρα φαίνεται σαν κατηφόρα. Πόσο ενδιαφέρον, έτσι. Προηγουμένως αυτό ήταν το εμπόδιο που αυτή τη στιγμή μας φαίνεται σαν μια αστεία κατηφόρα. Αυτό συμβαίνει και στη ζωή. Όταν υπερβαίνουμε τα προβλήματα και κοιτάμε πίσω, καμιά φορά γελάμε και λέμε πόσο αστείο ήτανε, πώς τα έβλεπα, πόσο κλεισμένος ήμουνα μέσα σε ένα καβούκι, σε ένα σκοτεινό δωμάτιο, χωρίς να μπορώ να δω το φως. Το σημαντικό είναι να περιτριγυρίσουμε τους εαυτούς μας με ανθρώπους που μας αγαπάνε, τους εκτιμάμε, να είμαστε πάντα με θετικούς ανθρώπους και παίρνουμε λοιπόν όλα τα μαθήματα αυτών των ανθρώπων, του Αριστοτέλη, του Πλάτωνα, των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων της αναγέννησης, και τα αναποδογυρίζουμε και δημιουργούμε μια φυλακή μες στο σχολείο και στηρίζουμε τα πάντα στην εξουσία και στους κανόνες και λέμε ότι αυτή είναι η σωστή μέθοδος. Και έρχεται ένας άνθρωπος ο οποίος δεν θέλει να διδάξει σαν να διδάσκει σε μια φυλακή, δεν βλέπει τους μαθητές του ως κρατουμένους και δεν βλέπει τον εαυτό του ως δεσμοφύλακα. Γι' αυτό λοιπόν θα τιμωρηθεί και θα του πούμε ότι δεν είναι καλός καθηγητής και δεν πρόκειται ποτέ να γίνει καλός καθηγητής. Με τιμά το γεγονός ότι κάποιοι άνθρωποι όντως μου είπαν κάτι τέτοιο, γιατί στην πραγματικότητα αυτό που εννοούσαν είναι ότι δεν θα γίνω καλός δεσμοφύλακας. Και το ήξερα, γιατί δεν ήθελα να γίνω δεσμοφύλακας εξ αρχής. Δεν ήταν το επάγγελμα στο οποίο έμπαινα. Οπότε κατάφερα με τις πλάγιες μεθόδους που χρησιμοποίησα, μπαίνοντας και βγαίνοντας, αν θέλετε, μέσα σε αυτό το σύστημα, να ξεφύγω από αυτό το σύστημα, να αλλάξω αυτό το σύστημα εν μέρη, τοπικά, στο δικό μου κύκλο, ας πούμε. Έφυγα από κάποια σχολεία που δεν μου άρεσε το περιβάλλον, αξιοποίησα πλήρως ό,τι μπορούσα να πάρω από κάθε μία από αυτές τις καταστάσεις, αλλά συνέχισα να φεύγω. Ποτέ δεν σταμάτησα να φεύγω. Έτσι, όταν δείτε έναν άνθρωπο ο οποίος πετυχαίνει επαγγελματικά, πετυχαίνει ακαδημαϊκά κλπ, θα παρατηρήσετε ότι υπάρχουν πολλές αλλαγές. Δηλαδή, σπάνια υπάρχει μια κατάσταση όπου ένας άνθρωπος απλώς μένει σταθερά εκεί 10, 20, 30, 40, 50 χρόνια χωρίς να αλλάζει. Οι άνθρωποι οι οποίοι πετυχαίνουν περισσότερα συνήθως αλλάζουν, γιατί αλλάζοντας αποκομίζουμε πολύ περισσότερα πράγματα από πολύ περισσότερους τομείς. Εμπλωτίζουμε τις εμπειρίες μας, αλλάζουμε σκηνικό, κάτι το οποίο μας κάνει να μην έχουμε και νοητικό κορεσμό και έτσι μπορούμε να είμαστε πάντα φρέσκοι, να έχουμε νέες ιδέες, εναλλακτικές, τις οποίες μπορούμε να εφαρμόσουμε για να βελτιώσουμε την ίδια μας τη ζωή και να παράγουμε καλύτερο και περισσότερο έργο για τους συνανθρώπους μας. Μίλησα λίγο περί ανέμων και υδάτων. Σε λίγο φτάνουμε και σε ένα λόφο που θα παρακολουθήσουμε το ηλιοβασίλεμα, το οποίο μάλλον δεν θα υπάρξει, παιδιά. Τι λέτε, βλέπετε κανένα ηλιοβασίλεμα εσείς? Νομίζω είναι μια από αυτές τις μέρες που δεν υπήρξε ηλιοβασίλεμα, αλλά μπορούμε να το φανταστούμε νοερά και να το βιώσουμε στη ψυχή μας, παρόλο που δεν το είδαμε στον ουρανό, δεν πειράζει. Μίλησα λίγο περί ανέμων και υδάτων, κάπου εδώ τελειώνει και αυτό το tour που πραγματοποιούμε εδώ στην έρημο. Ελπίζω να βρήκατε χρήσιμες αυτές τις αμπελοφιλοσοφίες που βγήκανε από το μυαλό μου και από το στόμα μου προηγουμένως. Θα επιδιώξω να επαναλάβω αυτή τη διαδικασία λίγο πιο οργανωμένη, ώστε να μπορέσω να δώσω και κάποια πιο χρήσιμα ενδεχομένως εργαλεία σε ανθρώπους που αυτή τη στιγμή μπορούν να επωφεληθούν από, ας πούμε, αν θέλετε, μια διαφορετική οπτική γωνία.
έχοντας αλλάξει πολλά σκηνικά, μπορείς να δεις κάποια πράγματα με λίγο διαφορετικό τρόπο και καμιά φορά μόνο και μόνο που μοιράζεσαι την προσωπική σου εμπειρία, μπορεί ένας άλλος άνθρωπος να υποφεληθεί από αυτό, να την αξιοποιήσει και να εμπλουτίσει και να διανθίσει τη δική του προσωπική εμπειρία. Προς το παρόν, σας αφήνω από την έρημο των Λεσόης Μαρανιένσης. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Πάντα θετική ενέργεια, πάντα καλοσύνη, ευγένεια και να είμαστε πάντα καλοί με τον συνάνθρωπό μας. Νομίζω αυτό γυρνάει boomerang και τελικά ο συνάνθρωπός μας καταλήγει να είναι πολύ καλός μαζί μας, πολύ καλός μας φίλος και αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω, οπότε λέω βλακίες τώρα για να κλείσω το βίντεο έτσι λέγοντας χαζομαρίτσες. Ξέρετε όπως κάνω εγώ τώρα τελευταία. Νίκη, θες να πεις τίποτα? Ναι, πες και εσύ. Τέλεια. Το βρήκα στην άμμο Ναι. και τώρα είναι δικό μου. Ναι. Αυτό εδώ. Wow, πολύ ωραίο. Ναι.